Είστε κάνετε καλά, είστε ελπίζω να είστε τέλεια και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Ωραία. Και τώρα θα παίξουμε στο Stumble Guys, θα σας δείξω κάτι πραγματάκια. Βασικά απλώς θα παίξω. Και τώρα μπήκα. Και το σημερινό πράγμα που θα κάνω πρώτα από όλα τα πράγματα είναι το φυσικό που κάνω πάντα. Σπιν. Και δεν μου έδωσε κάτι καλό, αλλά όχι και κάτι άχρηστο. Φυσικά δεν μου έδωσε κάτι καλό. Ωραία. Τώρα θα κάνω όχι τον κότιο, αυτόν. Ωραία. Τώρα βάζουμε αυτόν και κάτσε λίγο, κάτσε. Οπότε είχα 2050. Μπορώ να κάνω κάποιο upgrade. Κάτσε, πως μην δεν μπορώ. Ναι, δεν μπορώ να κάνω. Ωραία. Τώρα guys, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Βασικά θα παίξουμε Stumble Rumble. Γιατί όχι. Κάτσε. Βασικά γιατί πάω εδώ πέρα. Όχι, δεν θα παίξουμε Stumble Rumble. Θα παίξουμε Casa Aurelius βασικά. Πάω και παιδιά τώρα αρχίζει το μάτι. Κάτσε. Τώρα αρχίζει ωραίο και με το 3 αρχίζει να παίζω. Με 3 λέω. Μου μπάγκαρα. Πες μου αυτό να έρθεις. Όχι. Και βαρέθηκα και είπα να παίξω Λόγδας. Λαγκάρι όμως. Όχι ευτυχώς. Κατά λάθος. Και guys, πρωτού πω στην πίστα, τώρα να κάνετε like και subscribe. Και να σας δείξω κάτι που σας έχω δείξει ένα άλλο βίντεο. Άμα δεν το έχετε δει, αν θέλετε να πάτε να το δείτε. Νομίζω είναι αυτό που έχει 30 views, αλλά τέλος πάντων. Δεν μας νοιάζει τώρα. Το έχω κάνει και σε ένα άλλο βίντεο. Νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε έτσι. Κάνουμε έτσι και out. Είναι το μόνο έτσι. Ναι, είδατε. Θα αμέσως βάλετε κανείς ένα jump και γίνει αυτό. Αλλά guys, καλύτερα να μην το κάνετε αν σας άμα είναι τέτοιες κρίσεις όπως ναι, δεν λαγάρω. Παιδιά, μην δείτε το μέγα να το έλεγα. Δεν ξέρω πώς είδατε. Γιατί όλο είναι το βίντεο. Δείτε το όλο. Κάντε like και subscribe.
Ωραία. Παιδιά. Τώρα θα κάνω πάση στο hero. Και guys, το επόμενο μου βίντεο θα είναι Among Us. Ναι, όντως. Θα είναι Among Us. Ή κάτσε να κατεβάσω το Among Us τώρα. Και παιδιά, επιτέλους μου κατέβηκε το Among Us και θα μπορούμε να παίξουμε. Κάτσε. Ok guys, το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι δοκιμαστικό. Γιατί έχω αρκετό καιρό να παίξω Among Us. Λέτε να γίνω κανονικός imposter. Εγώ λέω Phantom. Και άμα ξέρεις μπορείς να κάνεις αυτό. Μετά να κάνεις αυτό. Μετά ξέρω εγώ να πας εδώ πέρα. Και αν είσαι κάπως ταν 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 ταν. Και μετά να πας εδώ. Έχει full black. Ωραία. Και τώρα γίνεις έτσι. Και είσαι κάπως δεν έκανα τίποτα εγώ. Κάτσε λίγο, κάτσε. Εδώ πέρα και σε από ό,τι θυμάμαι είναι εδώ ένα άτομο. Όμως θα μπορεί να φύγει. Το κάνω τώρα αυτό επειδή με bots. Για δεν ξέρω τι γίνει, αλλά δεν με αφήνει να παίξω Among Us, οπότε θα κατεβάσω, ξέρω εγώ κάτσα να μου. Παιδιά, μόλις τώρα κατέβασα αυτό το One-Line Imposter 3D και θα το δω. Δεν ξέρω πώς θα το δω, αν είναι σαν Among Us. Παιδιά, μια χαρά φαίνεται. Κόμπατζι μπαίνω μια πίστα. Ωραία παιδιά, θα το παίξω και δεν ξέρω καν τι είναι. Θα βάλω εδώ πέρα ένα τραπ. Μπήκα τραπ. Και τώρα λέει ότι υπάρχουν κάποιοι imposter. Ωραία. Ό,τι να είναι. Θα το πάρω. Δεν ξέρω γιατί. Απλώς το παίρνω. Τι είναι αυτό? Πες μου ότι αυτό είναι σαν task. Έτσι είναι ο imposter. Και πώς είναι όταν σε τρώει? Θα μου φάτε ακόμα. Μπρο. Pick up. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Όπα. Κάτσε. Θέλει. And δεν ξέρω εντωμεταξύ γιατί πάρισα την παζίδα μου. Πού πάω? Κυριολεκτικά έχω κάτι δόντια. Η πέτρα 80 κάτι. Θα δω αν μπορώ τώρα να παίξω Among Us. Κάτσε pause. Παιδιά, τελικά δεν μπόρεσα να παίξω. Κάτσε. Τελικά δεν μπόρεσα να παίξω.
και θα παίξω απλώς με bot. Ξέρεις τι, θα γίνω κανονικός imposter. Κανονικός όμως. Να πω το αγαπημένο μου, γιατί κοιτάξτε. Reactor. Και είσαι κάπως. Λα. Ω, γεια σου. Γεια. Τσέβουρ δεν ήρθα από το vent. Κάτσε να πάω να κάνω ένα task μου. Κάτσε μου είναι ο άλλος. Να φάω. Κάτσε και... Χαχα. Νόμιζες. Πω, ποιος το έκανε αυτό. Δεν ήμουν εγώ, να ξέρετε, παιδιά. Ήταν vote. Εγώ θα ψηφίσω τον Next γιατί είναι μαύρος. Είναι μαύρος. Και η μαύρη είναι σας. Το βασικά η κόκκινη είναι πιο πολύ σας, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Τώρα θα σκοτώσω τον κίτρινο, υποθέτω. Γιατί δεν ήταν καλό παιδί. Ελπίζω δεν είναι κίτρινος. Είναι ο ροζ εδώ. Α, εδώ είναι ο ροζ. Εδώ πέρα. Α, όχι, ο κίτρινος. Γεια σου ρε φίλε, νόμιζα ότι είμαι impostor. Ναι, νόμιζες και είμαι. Among Us. Τίποτα. Ωραία, δεν λέω τίποτα. Και αυτό θα μπορείτε να το κάνετε άμα είσαστε Phantom. Και... Ω, γεια σου, δεν ήρθα από το vent. Είμαι engineer. Θα σου δείξω κάτι. Α, κατεβάζω λίγο την κάρτα. Και τώρα ας σου κατεβάσω καμιά μαχαίρια. Ρε φίλε, είδα κάποιον να κατεβάζει μια μαχαιριά στον πράσινο, όμως δεν θυμάμαι ποιος. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο.